Hello guys, Ανδρέας Εύρος. και τώρα να σας καλωσορίσουμε στο κανάλι μας που θα υπάρχουν μέσα Q&A vlog, προκλήσεις. Αν δεν ξέρετε τι είναι προκλήσεις, μπείτε στο Μάνο. Μάνος, προκλήσεις. Να σας εξηγήσουμε και εμείς λίγο. Να μας λέτε μαλακίες Και να τις κάνουμε. Και να τις κάνουμε. Q&As, ετοιμάζουμε και μια ταινία, έσπαινε πω εγώ την ταινία γιατί δεν ξέρεις ακόμα να μπορεί ακόμα καλά. Η ταινία είναι κάπως στυλ να είμαστε μες στη ζούγκλα και έναν τρόπος επιβίωσης. Αλλά τα έχουμε έναν και στυλ κωμικό γιατί ας πούμε ένας φορές που ας πούμε ο Εύρος να κάνω ότι πέφτει από δέντρο, εγώ είναι από κάτω ας πούμε και να πέφτει πάνω μου και να έχει φάση ας πούμε και είναι μόνο τούτα. Και έχει φάση ας πούμε τη νύχτα μου να κοιμηθούμε. Να έρθει η κουφή ας πούμε. Να έρθει η κουφή ας πούμε εντάξει. Και εγώ να φωνάζω ας πούμε και τούτο εντάξει να μου πει τι έπαθες ρε και να μην έχει τίποτα ας πούμε. Ναι έτσι βάζει. Να μην μου έχει χολείο αλλά είμαι άρρωστος. Να έχει προκλήσεις, Vlog, Q&A. Είπαμε τώρα. Οι προκλήσεις, οι βίντεο αντιδράσεις, να βλέπουμε ένα βίντεο και να λέμε τη λογική. Βίντεο, όχι τραγούδια. Τα τραγούδια να είναι ξεχωριστά. Να το... Σταματήστε το τραγούδι. Να έχουμε και θάψε το σενάριο. Το challenge. Να έχουμε και challenge. Μετά από το βίντεο να κατεβάσουμε και μάλλον challenge. Αλλά να το έχουμε το όλο απλώς, θα το βάλουμε μέσα στο YouTube. Μπορεί να, βασικά μπορεί να το βάλουμε. βάλουμε. Γιατί? Να το βάλουμε άλλη φορά. Τώρα να το βάλουμε σήμερα και άλλη μέρα. Και ξέρεις πότε είναι το σήμερα ρε. Τούτος που χωρεί τώρα, ρε εσύ που χωρείς τώρα. Εσύ που χωρείς τώρα μπορεί να δεις τώρα από ένα μήνα. Αλλά επειδή είναι λίγο χαντουίστη τώρα δεν να ακούεις. Τούτο. Τούτο. Τώρα. Το βίντεο. Μετά από ένα μήνα απλώς. Μπορεί να το δει μετά από ένα μήνα ρε κουμπάρε. Συνέχισε άντε, νευρίασα. Αλλά να ανεβεί σήμερα. Αυτό το λέμε. Έλα βάρε. Αγαπούμε όλοι. Τέλος πάντων. Εντάξει. Ένα... Τούτα guys. Ανδρέας. Να με αφήγεις να τελειώσω ρε. Να έχουμε και θάψει το σενάριο, να πιάνουμε μια ταινία που νομίζουμε εμείς ότι σκατά και να την κάνουμε. Πού το είδες τούτο? Μαγιούς. Μπράβο. Μαγιούς. Και μαγιάτσις. Και μαγιάτσις, ναι. Και... Όχι και. Θα σας πω σε κάτι. Λίγο πιο μοντά. Έλα λίγο πιο μοντά. Δυνάμωστα λίγο τα ηχεία. Δυνάμωστα λίγο. Όχι εσύ ρε μαλάκα. Δυνάμωστα λίγο. Έτσι που ας χωρίς κάτω το ίδιο με εμάς. Θα σας πω σε κάτι.